Μιλώντας με πολλές μαμάδες για το θέμα παιδιού και κινητό, οι περισσότερες μαμάδες μου λένε ότι εγώ δίνω το κινητό στο παιδί μου για να δει κάποια βίντεο την ώρα που τρώει, προκειμένου να απασχοληθεί και να φάει όλο το φαγητό. Τέλος πάντων, δεν είναι το θέμα μας αυτό. Πάμε να δούμε κάτι χρήσιμο που μπορείτε να κάνετε με το κινητό και μαζί με το παιδί σας. Όχι το παιδί με το κινητό μόνο του και ένα YouTube να παίζει. Λοιπόν, πάρτε το κινητό. Εάν δεν έχετε κατεβάσει την εφαρμογή του ChatGPT, κατεβάστε την εφαρμογή του ChatGPT και θα δούμε μαζί στην οθόνη τι θα γράψετε και πώς θα κάνετε κάτι όμορφο που μπορεί να σας απασχολήσει εσάς και το παιδί και να μην το αφήνετε μόνο του να χαζεύει απλά βίντεο στο κινητό. Πάμε μαζί. Λοιπόν, κάνω επικόλληση αυτό που θέλω να ζητήσω από το ChatGPT για να μου φτιάξει και έχουμε. Φτιάξε μου ένα quiz με 10 ερωτήσεις σχετικές με την πλούη και σε κάθε ερώτηση θέλω να μου δίνεις 4 πιθανές απαντήσεις. Ξεκίνα με την πρώτη ερώτηση και μόλις την απαντώ θέλω να πηγαίνεις στην επόμενη. Όταν τελειώσουν οι ερωτήσεις θέλω να μου δώσεις το σκορ μου. Λοιπόν, κάπως έτσι το ζητάμε. Άμα θέλετε μπορείτε να αντιγράψετε το κείμενο και να το προσαρμόσετε στο δικό σας αγαπημένο ήρωα. Για κάποιους μπορεί να είναι ο Spider-Man, για κάποια κοριτσάκια μπορεί να είναι η Έλισσα ή οποιοδήποτε άλλος. Έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολλοί ήρωες. Και να φτιάξετε ένα ερωτηματολόγιο, κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σας. Μπορείτε επίσης να το γράψετε και ως εξής. Δώσε μου ένα ερωτηματολόγιο για ένα παιδάκι 5 χρονών ή για ένα παιδάκι που πηγαίνει στον νηπιαγωγείο ή την πρώτη τάξη του δημοτικού και να σου φτιάξει ένα ερωτηματολόγιο με 10, 20, 30 ερωτήσεις, όσες θες βάζεις έτσι κι αλλιώς, στο οποίο να σου έχει ερωτήσεις από πραγματάκια τα οποία μαθαίνουν στο σχολείο και να τις απαντήσει. Ό,τι θες μπορείς να κάνεις. Μπορείς να φτιάξεις ερωτηματολόγιο με ό,τι θέλεις και ό,τι πιστεύεις ότι ενδιαφέρει το παιδί σου. Και έτσι την ώρα που τρώει μπορείς να του κάνεις ερωτήσεις και φυσικά επειδή είναι πάνω στο στοχείο του και σίγουρα πως όλα τα παιδάκια θέλει να νικάει και το πιο πιθανό έχει να διαλέξει και τον αγαπημένο του χαρακτήρα και ήρωα, τον οποίο θα τον ξέρει πάρα πολύ καλά, το παιδί θα απαντάει σωστά σε όλες τις ερωτήσεις και θα γελάει. Θα περνάει υπέροχα και ταυτόχρονα θα τρώει και το φαγητό του. Είναι κάτι το οποίο είναι εκπαιδευτικό σε σχέση με το να αφήσεις το παιδί μόνο του στο YouTube και να κάθεται να βλέπει ό,τι βίντεο θέλει. Λοιπόν, όπως βλέπετε και εγώ εδώ πέρα, απαντώ τις ερωτήσεις, παίζω και εγώ ταυτόχρονα, έχω δει πάρα πολύ Bluey λόγω της μικρής μου, αλλά και πάλι από ό,τι βλέπω σε κάποιες κάνω λάθος. Εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκες χρήσιμο, κάνε like και ακολούθησέ μας για περισσότερα βίντεο.